Οι κρίσεις πανικού του ταράζουν την ύπαρξη. Νιώθει να κατακλείζεται από μία αίσθηση κατάρρευσης. Σαν να αποκόπτονται τα κύτταρα, τα όργανα, η συνείδησή του και να αιωρούνται στο μετέωρο. Το σώμα απαντά με φίδρωση, η καρδιά χτυπά σαν να τρέχει σε εκατοστάρι σπριντ, το κεφάλι ζαλίζεται σαν να χορεύει σε μία non-stop συναυλία. Η όραση διασπάται, η ακοή συντονίζεται με τους θορύβους του σώματος, ξαφνικά σαν να κατουργέται από εκεί που θυμόταν ότι για ώρες είχε να πιει κάτι υγρό, και μέσα σε αυτά να υπάρχει και ο χώρος για την τροπή, του τι θα γίνει αν αφαιθούν έτσι μπροστά και χύμα σε ένα σειρμό στο μετρό της Αθήνας. Το μυαλό μοιάζει να αιωρείται στο κενό και να πέφτει. Και να πέφτει, και να πέφτει, και να πέφτει χωρίς να πιάνει πάτο, χωρίς να πιάνει στεριά, ένα έδαφος για να λήξει αυτό το μαρτύριο. Ξαφνικά δεν είναι δυνατός, μα συγκλονιστικά αδύναμος και τρωτός. Η απόλυτη τραγωδία να πρέπει, μέσα στις κρίσεις που κάνει ο πανικός, να έχει να διαχειριστεί και αυτή τη διαπίστωση. Την πιο δύσκολη άλλωστε για εκείνον, που του επιβάλλει νέες αναθεωρήσεις. Μα έφτασε στα 40 και πάντα ήταν τόσο άτρωτος, πώς έφτασε εκεί? Μοιάζει η πορεία του σαν ένα άλυτο σουντόκου, σαν ένα πάζλ με 1000 κομμάτια που αδυνατεί ή δεν έχει την υπομονή να συνδέσει. Υπομονή, τι μαρτύρια διαδικασία κι αυτή στην οδύνη του πανικού. Θα θυμάται να βάζει τα κλάματα μετέπειτα. Θα νιώθει μια γελία καρικατούρα. Θα πονάει και ο πόνος θα είναι οξύς καθώς θα βγαίνει από τα βάθη της αβύσσου. Θα είναι καθισμένος στα σκαλάκια σε ένα μετρό και θα νιώθει παρατελιασμένος έπειτα από μία μάχη. Θα νιώθει μόνος και έρημος. Και αυτό θα κάνει να τον δέρνει μερικές φορές όλο και περισσότερο τον εαυτό του για την κατάδια του. Στην τρομακτική αίσθηση αυτή του πανικού ξαφνικά πιάνει ένα αόρατο χέρι. Είναι εκεί και του χαρίζει μια μακρινή αίσθηση ενότητας. Νιώθει μια ασφάλεια, μπορεί να πέσει και να συνεχίζει για όσο, σαν να αιωρείται για ώρες ένα bungee jumping χωρίς τελειωμό. Θα έχει μια βάση για να μην τρελαθεί, για να μην διαλυθεί εντελώς. Αυτό το χέρι που είναι μια σανίδα σωτηρίας και κάποια ζάναξ που και μόνο η παρουσία στις τσέπες του τζιν αποτελούν ένα κουφιστικό πλασίμπο. Θα προσπαθεί για αυτό το χέρι και για άλλα τόσα χέρια που το βοηθούν καθημερινά να ξαναπατήσει στα πόδια του. Θα θυμάται στη συνεδρία έπειτα από μέρες ότι από αυτό θα βγει πιο δυνατός και κυρίως αλλιώτικος. Που και εκείνη τη στιγμή δεν ξέρει τι ακριβώς σημαίνει αυτό. Που και εκείνη τη στιγμή δεν το εμπιστεύεται ακριβώς και κυρίως μέσα στην απόγνωση και την απελπισία του θα χάνει και την πίστη του. Όμως για αυτά τα χέρια και για όλα αυτά τα χέρια που τον κρατούν κυριολεκτικά και μεταφορικά σε μια λεπτή γραμμή ζωντανό, κάτι μέσα του θα του λέει να προσπαθεί. Κάθε μέρα να προσπαθεί όλο και πιο πολύ. Θα αγωνίζεται να κάνει τον πανικό φίλο του, την ευαλωτότητα σύντροφό του και να εσωτερικεύει όλα εκείνα τα χέρια, χτίζοντας τα θεμέλια μιας αίσθησης ολότητας και ασφάλειας που τόσο εκλείπουν στους πανικούς που τον επισκέπτονται στα κλειστά μέρη που δεν μπορεί για στιγμές ή ώρες να απεγκλωβιστεί. Θα θυμάται εκείνη τη μέρα αργότερα να βγαίνει από το μετρό καταϊδρωμένος και σχεδόν κουρέλι και να κινείται προς την έξοδο. Άλλη μία μάχη κερδίθηκε, με πολύ κόπο, με πολύ κουράγιο και πολύ ανθεκτικότητα. Θα περιμένει μέχρι την ώρα που θα μπει στο θεραπευτικό χώρο και σαν μικρό παιδί που πήρε 10 στην ορθογραφία θα περιμένει να πάρει τα αυτοκολλητάκια του όταν θα ανακοινώνει με περίσσιο θάρρος και υπερηφάνεια τη νίκη του στο μετρό της Αθήνας.